Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο απογευματινό μας μαγκαζίνο. Και σήμερα σας επιφυλάσσουμε μια έκπληξη. Τον πολύ καλό μας φίλο, τον αγαπημένο μας γενικό πρόξενο της Ελλάδας στο Τορόντο, τον κύριο Δημήτρη Αζεμόπουλο, που μας έχει λείψει, έχουμε καιρό να το δούμε. Ξέρουμε ότι είναι ιδιαίτερα απασχολημένος και έχω μία σειρά από τίτλους να αναφέρω. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλό φθινόπωρο. Επίσης. Τι να πρωτοπώ, πρόεδρος της Προξενικής Ομοσπονδίας, πρίτανης του Προξενικού Σώματος, και είμαι σίγουρη ότι πολλοί τηλεθεατές μας και ακροατές μας δεν γνωρίζουν ακριβώς τι σημαίνουν αυτοί οι τίτλοι και ποια είναι η απήχηση των τίτλων αυτών στην Ελλάδα μας, για την Ελλάδα μας, ειδικά αυτές τις μέρες. Και πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας σήμερα, που έχουμε να πούμε πολλά, έχουμε να μιλήσουμε για το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Τορόντο, έχουμε να πούμε για τη μεγάλη συναυλία που γίνεται προς ενίσχυση της ελληνικής μας γλώσσας, έχουμε να πούμε για εκδηλώσεις που θα ακολουθήσουν τον Οκτώβριο, για το μεγάλο μαραθώνιο, έχουμε να πούμε θέματα στα οποία εσύ κατά έναν μοναδικό τρόπο, και επίτρεψέ μου να πω και μαγικό, είσαι πάντα μπροστά και πάντα μέσα και με έναν συντονισμό μοναδικό καταφέρνεις να τα διοργανώνεις και να τα βάζεις σε μία σειρά. Έχουμε λοιπόν να πούμε αυτά. Πριν πούμε όλα αυτά, γιατί θα χάσω τον ήρμό μου όπου να είναι, να ξεκινήσουμε από τα νέα που μας έφερε. Και θέλω εδώ να πω πανενθετικά ότι είναι και ο οικολόγος πρόξενος. Αυτός είναι ο χαρακτηρισμός που σου έχει αποδοθεί, καθώς συχνά πυκνά, αν όχι και μόνο, δεν ξέρω, κυκλοφορείς με ποδήλατο. Μόνο με ποδήλατο. Μόνο, γι' αυτό είπα αν όχι και μόνο. Στη δουλειά μου το πρωί πηγαίνω το ποδήλατο, το μεσημέρι αργά όταν τελειώνουμε απόγευμα με το ποδήλατο, με το κράνος μου. Είναι πολύ σημαντικό όταν οδηγείς το ποδήλατο να φοράς το κράνος. Έχω ειδική θέση στο προξενείο που είναι το γκαράζ, έχει για την προξενικό γραφείο της Ελλάδος, για το προξενείο μας. Έχω το ποδήλατο μου που το αφήνω κάθε μέρα και πραγματικά αισθάνομαι ότι είμαι και πιο κοντά στον άνθρωπο. Κάνω κάτι το οποίο νομίζω το αγκαλιάζει η νεολαία μας και είναι καλά και με τον εαυτό μου για την υγεία μου. Και δείχνει και μια ταπεινότητα αυτό, δηλαδή ας μου επιτραπεί να το σημειώσω, γιατί συνήθως βλέπεις και ανθρώπους που μπορεί να έχουν κάποια θέση, που μπορεί να έχουν κάποια καθήκοντα, να τα παρουσιάζουν και να τα προβάλλουν με έναν τόσο μεγαλόστομο τρόπο που απορείς για την ουσία. Εδώ έχουμε το αντίθετο. Έχουμε την απλότητα, τη λιτότητα στην καθημερινότητα. Το πρόβλημά μου είναι όταν μερικές φορές πηγαίνω σε ορισμένες εκδηλώσεις, ας πούμε την Κυριακή στην εκκλησία, όταν πηγαίνω στον Άγιο Γιώργη, λέω στον πατέρα Τριαντάφυλλο, στον πνευματικό μου, πού θα παρκάρω το ποδήλατό μου, γιατί πρέπει να το δέσω και για να μην το κλέψουν κιόλας, ή όταν πηγαίνω σε άλλες εκδηλώσεις. Το θέμα είναι ότι, να σου πω κάτι, κάνω κάτι που πραγματικά με ευχαριστεί εμένα τον ίδιο. Δεν κάνω κάτι που μου το έχουν υπαγορεύσει. Είναι ο εαυτός μου. Δεύτερο, πιστεύω ότι και δίνω και ένα στίγμα για όλα αυτά που περνάει η πατρίδα μας αυτή τη στιγμή, ότι νομίζω ότι ακολουθώ το σφιγμό της Ελλάδας. Ήδη άλλαξα και την προξενική κατοικία, την πήγα σε ακόμα φτηνότερο οίκημα, στο κέντρο, στην καρδιά του Τορόντο, και είμαι και εκεί πολύ ευχαριστημένος, και όπως πέρασε όλος ο ελληνισμός από την προηγούμενη κατοικία, θα περάσει και από αυτήν. Γενικά έχουν γίνει ορισμένες αλλαγές στη ζωή μου, για τις οποίες είμαι πολύ περήφανος. Πάντως τα τελευταίους 5 μήνες μπορώ να σου πω δεν έχω μπει ποτέ, όσο είμαι στο Τορόντο, δεν έχω μπει ποτέ σε αυτοκίνητο. Είμαι στο ποδήλατό μου. Νομίζω ότι αυτό το ακολουθούν και πάρα πολλά παιδιά. Η νεολαία μας το έχει πάρει το μήνυμα και μέσα από το Facebook και όλα αυτά τα συστήματα κοινωνικής δικτύωσης. Και πραγματικά νομίζω ότι είμαστε στον ίδιο συντονισμένοι με το σφιγμό της Ελλάδας. You're listening to CHTO, AM 1690, Toronto. Visit our website at www.am1690.ca
Δημήτρη, πριν συνεχίσουμε με όλα αυτά που έχουμε να πούμε και για όλα αυτά που έχουμε να ενημερώσουμε τους ακροατές και τους τηλεθεατές μας, θέλω να μας διευκρινίσεις αυτό που είπα στην αρχή. Τι σημαίνει ο τίτλος πρόεδρος της Προξενικής Ομοσπονδίας και τι σημαίνει πρίτανης του Προξενικού Σώματος? Είναι δύο τίτλοι παρεμφερείς, συμπληρώνει ο ένας τον άλλον, και τι σημαίνουν όλα αυτά? Και εδώ να ομολογήσω έτσι παρενθετικά ότι είχα αυτές τις απορίες και σε ρώτησα πριν βγούμε στον αέρα για να καταλάβω περί τίνος πρόκειται. Έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Θέλω όμως τώρα να τα μεταφέρεις εσύ για τους ακροατές και για τους τηλεθεατές μας, για να δουν τι σημαίνει να ακούγεται το όνομα της Ελλάδας μέσα από αυτή την προβολή, γιατί ο Έλληνας πρόξενος είναι πρόξενος της ελληνικής δημοκρατίας. Είναι δύο τίτλοι που πραγματικά μου έδωσαν πάρα πολύ μεγάλη χαρά και με κάνουν πάρα πολύ ευτυχισμένο. Τους έχουμε πλέον ως Ελλάδα από την 1η Αυγούστου, λίγο πριν φύγω στην Ελλάδα για τις καλοκαιρινές διακοπές, όπου δεν ήταν διακοπές, γιατί φροντίσαμε για την ελληνική αποστολή που θα ερχόταν εδώ για το φεστιβάλ του Τορόντο, που θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Ναι. Το να είσαι πρίτανης Προξενικού Σώματος, στο οποίο συμμετέχουν 106 κράτη, στη Μητρόπολη του Τορόντο του Καναδά, είτε εδώ είναι η καρδιά του Καναδά, χτυπάει εδώ στο Μητροπολιτικό Κέντρο, είναι ένας εξαιρετικά τιμητικός τίτλος, ο οποίος όμως έχει και ουσιαστικά καθήκοντα. Το Προξενικό Σώμα, δηλαδή οι πρόξενοι, οι συνάδελφοί μου, εκπροσωπούνται στην κυβέρνηση μέσα από τον πρίτανή τους και από τον πρόεδρό τους. Ο πρίτανης του Προξενικού Σώματος είναι ένας τίτλος και καθήκοντα τα οποία σου δίνουν ουσιαστικές αρμοδιότητες, ιδίως σε μια περίοδο που τόσα πολλά συμβαίνουν, που τα κράτη θέλουν να ενεργούν ενωμένα. Όταν λοιπόν μου προτάθηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο το αν θα αναλάβω ή όχι την θέση του Πριτάνεως και του Προέδρου, πραγματικά αισθάνθηκα λίγο αμήχανα, πολύ ευτυχισμένος βέβαια, το αποδέχθηκα και από τότε πλέον όλες οι ενέργειες στις οποίες προβαίνει το σώμα το προξενικό, δηλαδή το διπλωματικό σώμα που είναι διαπιστευμένο εδώ, γίνονται μέσα από το ελληνικό προξενείο, με τη δικιά μου την υπογραφή και με τη δικιά μου τη συγκατάθεση. Τα διαβήματα στην κυβέρνηση για θέματα που αφορούν όχι μόνο θέματα της Ελλάδος πλέον, αλλά θέματα ορισμένων ομάδων κρατών, είτε είναι της Λατινικής Αμερικής, είτε είναι της Αφρικής, είτε είναι της Ευρώπης, είτε είναι όλα μαζί τα κράτη. Όταν υπάρχει μία παράσταση, μία επαφή με την κυβέρνηση, είναι ο πρίτανης του Προξενικού Σώματος που πηγαίνει μπροστά και ο οποίος παρουσιάζει το πρόβλημα στην κυβέρνηση και συζητά μαζί με τους αρμοδίους υπουργούς της κυβερνήσεως τη λύση. Μάλιστα. Τώρα, Προξενική Ομοσπονδία είναι όλοι αυτοί που είναι σήμερα, διατελούν ενεργεία πρόξενη, γενική πρόξενη στο Τορόντο, και αυτοί οι οποίοι διατέλεσαν γενικοί πρόξενοι ή πρόξενοι ή ήταν επικεφαλής προξενικών γραφείων στο Μητροπολιτικό Κέντρο του Καναδά. Μιλάμε τώρα για 106 κράτη. Μιλάμε για πολύ μεγάλο αριθμό κρατών, μιλάμε για βεβαίως όλα τα μεγάλα κράτη, αν και στα μάτια μου το κάθε κράτος είναι ίσο με το άλλο κράτος, αλλά βεβαίως ορισμένα κράτη έχουν διαφορετική βαρύτητα και πολιτική ενδεχομένως. Και βεβαίως να σκεφτούμε ότι σε αυτήν το σώμα συμμετέχουν και κράτη με τα οποία η Ελλάδα έχει και κάποιες ενδεχομένως κάποια θέματα να συζητήσει, πάντοτε με ειρηνικό τρόπο, και τα οποία αναγνωρίζουν πλέον ως πρίτανή τους και πρόεδρό τους τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος στο Τορόντο. Νομίζω ότι είναι μια τεράστια τιμή. Νομίζω ότι έχει μόνο καλό να προσφέρει στη χώρα μας και νομίζω ότι αυτό που αξιολογεί και το Διοικητικό Συμβούλιο και γενικά το Προξενικό Σώμα είναι ότι πάντοτε
στην εδώ παραμονή μου, τουλάχιστον που με γνώρισαν, επεζήτησα να κτίσω γέφυρες προς πάσα κατεύθυνση, μέσα από το διάλογο, τη σωστή επικοινωνία, μέσα από ένα λόγο όχι ξύλινο, από ένα λόγο που ήταν ουσιαστικός. Πρέπει να έχεις και ένα επικοινωνιακό χάρισμα, βέβαια, έτσι, γιατί για να εκπροσωπείς μια προξενική ομοσπονδία, για να είσαι πρίτανης του προξενικού σώματος, πέρα από το ήθος, πέρα από τις ικανότητες που αναγνωρίζονται, πρέπει να υπάρχει και η δυνατότητα της επικοινωνίας και της εύστοχης μετάδοσης του μηνύματος, γιατί δεν έχει σημασία να μιλάμε, αλλά να λέμε. Το θέμα είναι ότι ξέρεις ότι πάντοτε ήμουν κοντά σου και πάντοτε μέσα από σένα και κοντά από σένα και μέσα από τον κύριο Μανιατάκο και τον Πίτερ και τον Γιάννη και την Κική, επικοινώνησα και επικοινωνώ και ελπίζω θα μου δίνει ο Θεός τη δύναμη να επικοινωνώ όσο θέλει ο ίδιος να είμαι εδώ με τον κόσμο. Η επικοινωνία μου αυτή δεν είναι διαφορετική όταν αφορά στους ξένους συναδέλφους μου ή στην κυβέρνηση. Μίλησα πάντοτε με τον τρόπο με τον οποίο μιλάω τώρα σε εσάς, μίλησα χθες σε εσάς και θα μιλάω πάντοτε. Με αμεσότητα. Με αμεσότητα, νομίζω ότι λέω πάντα αυτό που πιστεύω. Ναι. Νομίζω ότι το φαίνεται αυτό μέσα από την επικοινωνία μου και μέσα από την ανταπόκριση που έχω από τον κόσμο. Πιστέψτε με, την ίδια ανταπόκριση και πολλές φορές ακόμα και πιο εντυπωσιακά ζεστή την έχω από τους συναδέλφους μου. Ποτέ δεν είπα κάτι που να μην το καταλάβουν, ποτέ δεν είπα κάτι που να το παρεξηγήσουν, το άκουσαν, το κατάλαβαν, το εφήρμοσαν. Και νομίζω αυτό ήταν και η δικιά μου εδώ τα 4,5 χρόνια που είμαι κοντά σας. Νομίζω ότι αυτή ήταν όλη μου ο στόχος, να μιλήσω στον κόσμο μέσα από την καρδιά μου. Όχι μέσα από, ξέρεις, προκατασκευασμένες ομιλίες ή αυτά. Ποτέ δεν έχω χαρτί μπροστά μου, ποτέ δεν είχα. Ναι. Πάντοτε είπα αυτό που σκεφτόμουν τη στιγμή που το έλεγα, όπως το αισθανόμουν. Και ξέρεις τι, και όταν ακόμα κάνεις και στην κυβέρνηση ένα διάβημα, ακόμα και για ένα θέμα που δεν αφορά μέσα στην Ελλάδα, αλλά αφορά μια ομάδα κρατών, αφορά τρίτες χώρες, μόνο αν το έχεις βιώσει το πρόβλημα, το έχεις καταλάβει και το μεταδώσεις με τον τρόπο που εσύ νομίζεις καλύτερο, νομίζω ότι θα το καταλάβει και η κυβέρνηση. Είχε πει ο Αϊνστάιν ότι εάν δεν μπορείς να πεις με απλό τρόπο κάτι που το έχεις στην καρδιά σου, δεν το έχεις καταλάβει. Αν δεν μπορεί να καταλάβει ένα μικρό παιδί αυτό που του λες, που λες έναν μεγάλο, δεν θα γίνει ποτέ κατανοητό. Ναι, γιατί θα ένα μικρό παιδί 6 χρονών, 5 χρονών, 7 χρονών θα πρέπει να καταλάβει αυτό που εσύ προσπαθείς να πεις στον κόσμο. Αν δεν το καταλάβει το μικρό παιδί, δεν το καταλάβει κανένας άλλος. Ναι. Αυτό είναι και το χάρισμα, να μιλάς με ένα εκλαϊκευμένο τρόπο, ώστε να είναι και εύληπτος ο λόγος. Για τα πιο σοβαρά ζητήματα όμως. Ναι. Στα πιο σοβαρά ζητήματα θέλω να έρθω και κλείνοντας αυτό το θέμα, επειδή το έθιξες προηγουμένως, στις επαφές που μπορεί να έχεις με ομολόγους σου, με συναδέλφους που εκπροσωπούν κράτη με τα οποία έχουμε κάποια θέματα, έχουμε εθνικά θέματα, έχουμε κάποιες προστριβές, έχουμε να λύσουμε πράγματα. Το κλίμα πώς είναι? Θεωρητικά πάντοτε οι διπλωμάτες οφείλουν πολιτισμένα να συζητούν τα θέματα, να βρίσκουν κάποια λύση. Πολλές φορές όμως η επικοινωνία σκοντάφτει πάνω σε τείχους, δηλαδή δεν εκπέμπεται σωστά το μήνυμα, δεν λαμβάνεται σωστά ή δεν υπάρχει καθόλου σχέση, δεν υπάρχει καθόλου επικοινωνία. Πώς είναι η σχέση σου με συναδέλφους σου από τα κράτη αυτά, και δεν θέλω τώρα να τα κατονομάσω για ευνόητους λόγους? Περνάνε τα θέματα της Ελλάδας, γίνονται αποδέκτες των μηνυμάτων, τα μεταφέρουν? Γιατί βλέπουμε ότι παρόλο που μπορεί να γίνονται και διάφορες συζητήσεις και σε διεθνές επίπεδο, θέματα, προβλήματα παραμένουν ως έχουν και δεν υπάρχει πρόοδος στις συζητήσεις αυτές. Νομίζω είναι πολύ ωραία η ερώτηση και ίσως μου τίθεται και για πρώτη φορά. Νομίζω η απάντηση έχει δύο σκέλη. Η απάντηση είναι πώς εκλαμβάνονται τα μηνύματα από τους συναδέλφους μου και πώς τα μηνύματα εκλαμβάνονται από την κυβέρνηση. Για να εκλειφθούν τα μηνύματα από την κυβέρνηση με τον σωστό τρόπο, θα πρέπει τα μηνύματα που εκπέμπουμε προς πάσα κατεύθυνση
που σημαίνει και προς τους συναδέλφους μου, να είναι υπομένα, θεμελιωμένα, με στέρεο τρόπο, χωρίς ναι μεν αλλά. Δεύτερο, με έναν τρόπο που να γίνεται αντιληπτός, κατανοητός, είναι αυτό που λέγαμε πιο πριν. Και τρίτον, με έναν τρόπο που να δείχνει ότι είμαστε εκεί, πιστεύουμε σε αυτό που λέμε. Και τα τρία αυτά επίπεδα ήταν πάντοτε η πεμπτουσία της δικιάς μου επικοινωνίας. Στους μένες συναδέλφους μου, ακόμπιαστα, αβίαστα είπα τη θέση της χώρας μας. Χωρίς εριστικό τρόπο, την γνωρίζουνε. Την έχουμε γράψει σε εφημερίδες. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι τα τελευταία χρόνια οι θέσεις μας σε μείζωνα ζητήματα δεν βγήκαν μόνο στις δικές μας εφημερίδες, τον ομογενειακό τύπο που διαβάζουμε εμείς. Βγήκαν στις μεγαλύτερες εφημερίδες και το γνωρίζετε όλοι. Η άποψή μου για τα μείζωνα εθνικά ζητήματα όχι μόνο πέρασε στις δικές μας τις τάξεις, αλλά βγήκε και προς τα έξω. Δεν είναι τυχαίο ότι και το Βορειοατλαντικό Συμβούλιο, το Νατοϊκό Συμβούλιο δηλαδή, στο Τορόντο, στον Καναδά, ήμουν ο πρώτος γενικός πρόξενος που φιλοξένησε συνέντευξη εφόλης της ύλης για τα εθνικά μας θέματα. Και είναι στο YouTube και είναι και στην ιστοσελίδα του προξενείου μας. Πάντοτε το προξενείο και η πρεσβεία μας βεβαίως βγήκανε με πολύ δυναμικό τρόπο προς τα έξω, έτσι ώστε και να γίνουν αντιληπτές οι θέσεις μας, και νομίζω γίνανε, και χωρίς να θέλω, και νομίζω ότι αυτό που θα πω τώρα θα το καταλάβουν αυτοί οι οποίοι παρακολουθούν τις εξελίξεις, γίνανε κατά τέτοιο τρόπο αντιληπτές και τις εστερνίστηκαν οι έχοντες την εξουσία, ώστε όταν υπήρξαν συγκεκριμένα περιστατικά εδώ από κρατικούς φορείς άλλων κρατών που υπήρξαν επισκέψεις εδώ στον Καναδά, φρόντισαν στο Οντάριο, στο Τορόντο, να σεβαστούν, να δείξουν τον έμπρακτο σεβασμό τους προς τις εθνικές μας θέσεις. Τον έμπρακτο σεβασμό τους προς τις εθνικές μας θέσεις. Που σημαίνει ότι η διπλωματία δεν είναι μόνο τέχνη, δεν είναι μόνο να πηγαίνουμε και να συναντάμε και να μιλάμε επιφανειακά για ζητήματα, αλλά είναι και ένας τρόπος ζωής που πρέπει με τον τρόπο που ζεις, που σκέπτεσαι, που εκφράζεσαι, που επικοινωνείς, να περνάς με αποτελεσματικό τρόπο τις απόψεις σου στους συνομιλητές σου. Είτε αυτοί είναι οι συναδελφοί σου, είτε είναι αυτοί οι παράγοντες της κυβερνήσεως, είτε είναι οι δημοσιογράφοι, είτε είναι οι ακαδημαϊκοί φορείς. Γιατί να μην το ξεχνάμε, πολλή δουλειά γίνεται και μέσα στα πανεπιστήμια, στα φυτώρια των αυριανών υπεύθυνων πολιτών μας, στα σχολεία μας, στις κοινότητές μας. Παντού πρέπει το προξενείο να είναι παρόν, στον κόσμο έξω. Νομίζετε είναι τυχαίο αυτό που προανέφερες, η μαραθώνη που συνδιοργάνωσε το προξενείο τα 3 τελευταία χρόνια? Έχουμε ποτέ αναρωτηθεί, εκεί που δεν συμμετείχαμε ποτέ στο παρελθόν, ότι 3 φορές, και θα ξαναγίνει φέτος ο μαραθώνιος, και έχουμε περίπτερο, και πέρσι πήραμε το πρώτο βραβείο για το ελληνικό περίπτερο? Είναι όλα αυτά τυχαία? Δεν δείχνουν μία αποδοχή? Όταν η Scotia Bank, όταν ο Δημαρχείο του Τορόντο, όταν όλοι οι παράγοντες έχουν συνδιοργανωτεί μιας μείζωνος εκδηλώσεως, στην οποία τρέχουν 27.000 αθλητές μαραθωνοδρόμοι μεθαύριο, και θα γεμίσουν όλοι οι δρόμοι μας στο Waterfront Marathon της Scotia Bank, όταν εκεί το προξενείο τα 3 τελευταία χρόνια έκανε ό,τι έκανε? Δεν γίνονται τυχαία όλα αυτά. Δεν είναι τυχαίο ότι η γλώσσα μας ξαναγυρίζει, επιστρέφει η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσης με τον τρόπο που το εφαρμόσαμε, με τους φοιτητές μας, τα παιδιά αυτά που είναι οι ήρωές μου και που είναι τόσο κοντά στο προξενείο, ξαναγυρίζει, και χάρη στο Hellenic Heritage Foundation ξαναγυρίζει πλέον σιγά σιγά μέσα στο Πανεπιστήμιο του Τορόντο, στο University of Toronto. Δεν υπήρχε μέχρι σήμερα, το είχαμε χάσει. Είχε φύγει, ξαναγυρίζει. Όλα αυτά που έγιναν με το Sea Kids, όταν το Sea Kids έκανε την συναδέλφωση με το Ελπίδα της κυρίας Βαρδινογιάννη κάτω στην Αθήνα πριν από 2 χρόνια, εδώ η Κική Μανιατάκου
Το είχαμε ξεκινήσει, μας βοήθησαν όλοι οι Έλληνες, κάναμε την εκδήλωση εκείνη, μαζέψαμε $250,000 σε μια βραδιά μέσα, τα δώσαμε στο Sea Kids. Το Sea Kids συγκινήθηκε, συστρατεύτηκαν οι άλλες κοινότητες. Τώρα το Sea Kids είναι το μεγαλύτερο νοσοκομείο για παιδάκια με καρκίνο στον κόσμο και πήγε και έκανε η πρώτη του εκδήλωση, μείζον εκδήλωση, ήταν η συναδέλφωση με το Ελπίδα της κυρίας Βαρδινογιάννη στην Αθήνα. Αυτά δεν γίνονται τυχαία. Αυτά είναι απτά δείγματα σεβασμού μιας δουλειάς, την οποία την κάνουμε με μεράκι, σε ένα προξενείο μέσα που είναι αποδεκατισμένο. Είμαστε 7 άνθρωποι μέσα στο προξενείο, σε ένα προξενείο που ξέρανε πολύ παλιά, και τώρα προσφάτως, πρωτού έρθω εγώ, είχε πάνω από 20 άτομα προσωπικό. Αυτή τη στιγμή το προξενείο μειώνεται συνεχώς ο αριθμός του. Εμείς κρατάμε γερά. Ξέρω ότι ο κόσμος πολλές φορές δεν είναι από τους ανθρώπους που δεν κάνουν την αυτοκριτική τους. Έρχονται και λένε τι θα γίνει και τα λοιπά, και περιμένουν. Αλλά ο κόσμος δείχνει υπομονή και του είμαι ευγνώμων. Και ζητάω συγγνώμη αν πολλές φορές δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε αμέσως ορισμένους ανθρώπους. Αλλά ξέρω ότι καταλαβαίνουν. Ξέρω ότι καταλαβαίνουν τα οικονομικά προβλήματα που έχει η Ελλάδα, τις αποδεκατήσεις που έχουν γίνει στο προσωπικό μας, και το αποδέχονται. Αυτή η οικονομική κρίση θεωρείς ότι, και αυτή την ερώτηση την κάνω γνωρίζοντας ότι ίσως είναι και περιορισμένα τα περιθώρια βάσει των οποίων μπορείς να απαντήσεις. Εγώ όμως θα την κάνω και ξέρω ότι επειδή είσαι ειλικρινής θα δώσεις τουλάχιστον ένα στίγμα. Μπορεί να μην είσαι σε θέση να απαντήσεις στο ερώτημα και να καλύψεις όλες τις πλευρές, αλλά θα δώσει ένα στίγμα. Η οικονομική κρίση έχει ατονίσει την επιχειρηματολογία μας πάνω και σε εθνικά θέματα? Όχι. Αν και πολλοί πίστευαν ή θα πίστευουν ή θα είναι έτοιμοι να πούνε ή θα υποψιάζονται ότι είναι ναι, ή ότι θα μπορούσε να είναι έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, και το κοιτάξτε είναι για όλο τον κόσμο, ναι. Είναι ότι και το βλέπω εγώ στην καθημερινότητά μου, η Ελλάδα δεν διεκδικεί. Η Ελλάδα είναι σταθεροποιητικός παράγοντας σε μια περιοχή που δυστυχώς είναι γεμάτη από προβλήματα. Η Ελλάδα μας, η αγαπημένη μας, λατρεμένη μας πατρίδα, είναι ακόμα και έτσι όπως είναι σήμερα, δηλαδή σε μια δεινή οικονομική κρίση, από την οποία σιγά σιγά βγαίνει. Αντί να μπαίνουμε πιο βαθιά, βγαίνουμε εμείς. Είναι ο κυματοθράφστης. Αν δείτε την περιοχή ποιοι είναι οι γειτονιάζοντες με την Ελλάδα, είναι ο κυματοθράφστης απίθανων καταστάσεων που συμβαίνουν στην περιοχή μας ή στην ευρύτερη περιοχή μας. Οι εχθροί της Ελλάδος στην αρχή θέλησαν να δείξουν την Ελλάδα ως τον μοναδικό κακό παίκτη κτλ. Διαψεύστηκαν. Η Ελλάδα ήταν ένα κομμάτι μιας ευρύτερης κρίσης, την οποία προσπαθούμε και μπορούμε να τη διαχειριστούμε. Τώρα με την ευρύτερη κρίση στην περιοχή μας, η Ελλάδα προβάλλει ως παράγοντας ειρήνης και ασφάλειας, και είναι προς το συμφέρον των εταίρων μας ή και των συνομιλητών μας όχι μόνο να καταλάβουν τα θέματα που μας απασχολούν, τα οποία δεν είναι θέματα να διεκδικήσουμε κάτι από κάποιον άλλον, αλλά να επιλύσουν τα προβλήματα αυτά τα οποία μας τα έχουν προξενήσει ή προκαλέσει άλλοι, η επίλυση των οποίων θα βοηθήσει ακόμα περισσότερο στο να υπάρξει μια διευθέτηση συνολικότερη άλλων προβλημάτων στην περιοχή μας. Μια αδύνατη Ελλάδα στην νοτιοανατολική πλευρά της Ευρώπης σημαίνει κατ' επέκταση πολλά προβλήματα στους γείτονές μας, και οι γείτονές μας αυτή τη στιγμή απασχολούν τη διεθνή σκηνή με κάθε τρόπο. Εγώ ζήτησα πάντοτε και έγινα ακουστός, ακούστηκα από τους Έλληνες, τους φίλους μου, τους ανθρώπους με τους οποίους εγώ τους θεωρώ οικογένειά μου εδώ, γιατί πραγματικά είμαστε μια οικογένεια, να σταθούν στην Ελλάδα. Δεν είναι τυχαίο φέτος ότι υπήρξε μια αύξηση από τον Καναδά προς την Ελλάδα των αεροπορικών κρατήσεων και αφήξεων της τάξης, αν είναι δυνατόν, 45%. Ενώ η Αμερική είχε 9%, εμείς είχαμε 45%. Που σημαίνει τι? Σημαίνει και σε αυτό μέσα, Νατάσα μου, θα μου πεις ναι, κατέβηκαν όλοι οι Έλληνες. Δεν είναι οι Έλληνες. Οι Έλληνες κατέβηκαν και πέρυσι κτλ. Βεβαίως κατέβηκαν πολύ περισσότεροι Έλληνες από ό,τι είχαν κατέβει πέρυσι και τις προηγούμενες χρονιές.
Βεβαίως δεν υπήρχαν πτήσεις και εγώ κατέβηκα μέσω Μονάχου και μέσω Φραγκφούρτης γύρισα, γιατί δεν βρήκα και εγώ ίδιος πτήσεις, αλλά αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια εμπιστοσύνη στην Ελλάδα, που σημαίνει ότι δεν είμαστε τόσο αποδυναμωμένοι όσο εμείς θέλουμε να πιστεύουμε. Ξέρεις, όταν έχεις ένα πρόβλημα, εσύ ο ίδιος πιστεύεις ότι είναι πολύ πιο δυνατό στα μάτια των τρίτων. Δεν είναι αυτό. Είναι η Ελλάδα. Το χρησιμοποιούνε. Αλλά από την άλλη πλευρά τους ήρθε και λίγο έτσι ξαφνικό το γεγονός ότι είδαν την Ελλάδα τόσο δυνατή τουριστικά φέτος. Τα νησιά μας ήταν γεμάτα. Είμαι σίγουρος ότι αυτοί που με ακούνε και που βρέθηκαν στην Ελλάδα ξέρουν ότι λέω την αλήθεια. Βοήθησαν και οι καταστάσεις βέβαια για να κάνουν και το δικηγόρο του διαβόλου. Ναι, και βοήθησαν και τα προβλήματα στην περιοχή. Να σου πω όμως σε αυτά τα προβλήματα αναφερόμουν και εγώ πριν από λίγο. Ακριβώς αυτό που είπες και εσύ. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι στα νησιά τα οποία βρέθηκα εγώ το καλοκαίρι, ειλικρινά, αυτό που είδα δεν το έχω ξαναδεί. Ξέρεις, πηγαίνω πάντα στα νησιά το καλοκαίρι, δεν υπάρχει θέμα, τόσα χρόνια. Αυτό που είδα κάποια στιγμή, ειδικά γύρω στην περίοδο της Παναγίας, δεν το πίστευα. Έβλεπα τα κρουαζιερόπλαια τα ξένα γεμάτα με Ισπανούς. Καλά, οι Ισπανοί ήταν φέτος, σπάσανε κάθε ρεκόρ. Νομίζω οι Ισπανοί, οι Ιταλοί ήταν αυτό που είδα, δεν το πίστευα. Ισπανούς, Ιταλούς, γιατί λέγανε για τους Ρώσους. Οι Ρώσοι πήγαν ίσως στη Βόρεια Ελλάδα. Τα νησιά μας τα κατακλείσανε οι Ισπανοί, οι Ιταλοί, πίστεψα το. Καλά, Γάλλοι είναι σταθεροί πελάτες. Μιλάμε, οι Σκανδιναβοί με την Ελλάδα έχουν μια ιδιαίτερη. Καλά, και εγώ ήμουν στην Νορβηγία και μπορώ να καταλάβω γιατί το έχουν αυτό το θέμα οι Σκανδιναβοί. Βέβαια, ήλιος, θάλασσα. Αμερικάνοι, αλλά εκεί έβλεπες που κατέβαιναν, έβλεπες και τα καναδικά, καναδεζάκια με τις σημαίες, ξέρεις, I love Canada, I love Greece κτλ. Και πραγματικά με αισθανόμουν πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή έβλεπα μια επέλαση, τουριστική επέλαση στα νησιά μας, η οποία ήταν άνευ προηγουμένου. Κάποια στιγμή ήμουνα στη Μύκονο, ειλικρινά σου μιλάω, δηλαδή, και σκεφτόμουν, λέω, κοίταξε, λέω, έπαιρνε τον καφέ μου τώρα στο λιμάνι. Και βλέπω ένα λεφούσι, μιλάμε, δεν έχω ξαναδεί στο λιμάνι της Μυκόνο εγώ τόσο γεμάτο, ξέρεις, και είναι λιμάνι μικρό, δεν είναι και θα ήταν πάνω από 5.000. Και αυτό λέω, εντάξει, ήταν το πρωί να κάνουν τα κρουαζιερόπλια, είδα 4. Μετά γυρίζω από τη θάλασσα το απόγευμα, ήταν άλλα 4 καινούργια. Άλλος κόσμος είχε κατέβει. Έμαθα στο ενδιάμεσο, ερχόντουσαν συνεχώς. Δηλαδή, το να έρθεις και να κάνεις, και είναι τουρισμός που δεν είναι τουρισμός, ξέρεις, με το sleeping bag, είναι τουρισμός που έρχεται και αφήνει λεφτά και στα καλύτερα ξενοδοχεία μας και στην Αθήνα. Εγώ είμαι Αθηναίος και ξέρεις, είμαι πραγματικά πολύ περήφανος με την Αθήνα. Και το τι τίμησε την Αθήνα φέτος, και αυτό για μένα ήταν. Θα έρθουμε και σε αυτό. Αυτό θα το πω. Λοιπόν, αυτό που είδα λοιπόν και στην Αθήνα που είχα ένα παράπονο και έλεγα, ξέρεις, με όλα αυτά που βλέπανε, βομβαρδιζόντουσαν με αρνητικές ειδήσεις και εντάξει, γίνονταν αυτά που γίνονταν στην Ελλάδα. Ομολογώ ότι αυτό που είδα στην Αθήνα φέτος, οι παραμονές των 2-3 ημερών για να δουν στην Αθήνα, να έρθουν να δουν το μουσείο, να πάνε να κάνουν μπάνιο στην Βουλιαγμένη, να πάνε να φάνε το ψαράκι τους στη Ραφίνα, για να φύγουν από εκεί με τα πλοία να πάνε στις Κυκλάδες, στα νησιά του Αργοσαρονικού. Δεν το έχω ξαναδεί και αισθανόμουν πάρα πολύ ευτυχισμένος και έλεγα από μέσα, εντάξει, και εμείς στον Καναδά βάλαμε το λιθαράκι μας και τα παιδιά μας εδώ στο Τορόντο, η νεολαία μας, οι άνθρωποι μας κατεβήκαν, αλλά έβλεπα και τους Καναδούς, την mainstream society, ξέρεις, την καναδική, όχι ελληνοκαναδική, να είναι και να λένε We love Greece. Και τους έλεγα, τα ακούσατε? Λοιπόν, και του χρόνου πάλι εδώ. 70 χρόνια διπλωματικών σχέσεων. Επιτυχημένων διπλωματικών σχέσεων. Τώρα με αυτό που συζητήσαμε, με τις ελληνοκαναδικές σχέσεις που συμπληρώνουν 70 χρόνια φέτος, δόθηκε και η αφορμή να περάσουμε στο επόμενο θέμα, και αφορά στις συναυλίες που θα πραγματοποιηθούν στο Μόντρεαλ, στην Οτάβα και στο Τορόντο, για να τιμήσουν τις σχέσεις αυτές με αφορμή τη συμπλήρωση των 70 χρόνων ελληνοκαναδικών σχέσεων, αλλά και για την ενίσχυση της διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσας, και μιλάω για τις συναυλίες της Μέρης Λίντα και του Πέτρου Ήμβριου. Και σε ακούμε, σε βλέπω, χαμογελάς. Θα είναι μια μαγική βραδιά, μαγική, στις 4 του Οκτωβρίου, εδώ στο Τορόντο, στο Crystal Fountain. Μιλάμε, θα είναι μια βραδιά την οποία θα τη θυμάται για πολύ καιρό ο ελληνισμός. Θέλω να πω εκ προημίου ότι φέτος δεν θα υπάρξει άλλο γκάλα για την εθνική μας γιορτή. Είναι αυτή η βραδιά που θα υποκαταστήσει το National Day Gala, το γκάλα της εθνικής μας γιορτής
28 Οκτωβρίου. Το προξενείο και εγώ προσωπικά είμαστε 100% πίσω από αυτή την προσπάθεια που κάνει η ελληνική κοινότητα, που είναι σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Και ξέρεις, Νατάσα μου, ενοχλούμε πολλές φορές όταν βλέπω μια δεν θέλω να πω βαριές κουβέντες, μια υποκρισία θα έλεγα, όταν βλέπω τους ανθρώπους να λένε ναι, εμείς είμαστε. Μας χρειάζεται η ελληνική κοινότητα τώρα περισσότερο παρά ποτέ. Επαναλαμβάνω, δεν θα υπάρχει εθνική, άλλη ένα γκάλα της κοινότητας, μια γιορτή της κοινότητας για την εθνική μας επέτειο. Η κοινότητα μας χρειάζεται όλους εκεί, να είμαστε εκείνο το βράδυ. Οι τιμές είναι πάρα πολύ προσιτές. Οι τραγουδιστές θα μεταφέρουν το κλίμα, το μουσικό κλίμα της Ελλάδας και την παράδοσή μας για τα τελευταία 50 χρόνια. Με τον Πέτρο, τον Ήμβριο, το ξέρει όλος ο κόσμος, τον θεωρώ και είναι αδελφικός μου φίλος, οικογένειά μου και δεν το έκρυψα ποτέ. Ξέρω τη γυναίκα του, την Έλληνα, τα δύο παιδιά τους είναι άνθρωποι υποδείγματα, οικογενειάρχοι. Μάλιστα ο ίδιος είναι και αντιδήμαρχος της Γλυφάδας, του Δήμου της Γλυφάδας στην Αθήνα. Ένας άνθρωπος καταξιωμένος στον χώρο το δικό του, υπόδειγμα ηθικής. Και η Μέρι Λίντα εκπροσωπεί, δεν είναι μια γενιά που έχει φύγει, είναι όλες οι γενιές και αυτές που θα έρθουν. Αϊθαλής. Έχω δει συναυλία του στη Γλυφάδα με 3.000 κόσμο. Έμεινα πραγματικά ενεός με αυτό που είδα. Ήταν εξαιρετικό. Τον Πέτρο τον έχω δει και άλλες φορές. Αυτή η συναυλία πραγματικά θα είναι η μουσική μας παράδοση. Όλη θα περάσει πάνω από τη σκηνή του Crystal Fountain εκείνη τη βραδιά. Ο Αντώνης Αρτεμάκης, που πραγματικά τον εκτιμώ πάρα πολύ, γιατί είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ο Ερμής ο Ιορδάνος, ο Νίκονας ο Γεωργακόπουλος, ο Αναστάσης ο Χατζηθεοφάνος, η Νίκη η Καναβά, η Φράνσις Θεμελιοπούλου. Μιλάμε άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει το είναι τους για αυτή όλη την προσπάθεια και άλλοι πολλοί. Με κάθε τρόπο προσπαθούν να συνεγείρουν τον κόσμο. Εγώ θα ήθελα να δω εκείνη τη βραδιά τον κόσμο να σπάει τις πόρτες του Crystal Fountain. Δεν το έχω ξαναζητήσει ποτέ και δεν πρόκειται νομίζω να το ξαναζητήσω. Και να είναι εκεί, να δώσει ένα δυναμικό παρόν αγάπης και υποστήριξης μιας προσπάθειας, η οποία έχει σαν στόχο της, όπως πολύ καλά τόνισες, να βοηθήσει την ελληνική κοινότητα να βγει από το αδιέξοδο στο οποίο είναι αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι όλοι μας περνάμε από διάφορα τούνελ στη ζωή μας και νομίζουμε ότι όταν είμαστε μέσα στα τούνελ αυτά, ότι ή στο τούνελ, ότι δεν θα υπάρξει ποτέ φως. Υπάρχει φως πάντα στο τέλος του τούνελ, και όχι μόνο υπάρχει φως, αλλά τις ρογμές στο τούνελ για να υπάρξει φως τις δημιουργεί ο καθένας από εμάς. Επαναλαμβάνω, τις ρογμές στο τούνελ μέσα που βρισκόμαστε για να υπάρξει φως τις δημιουργεί ο καθένας από εμάς. Κάνω έκκληση στο αυτονόητο, στον κόσμο που αγκαλιάζει την Ελλάδα στις δυσκολίες της και που η Ελλάδα εκπροσωπείται εδώ από την ελληνική κοινότητά μας. Κάνω έκκληση σε όλα τα μέλη της ελληνικής κοινότητας. Κάνω έκκληση στους συλλόγους, στις ομοσπονδίες. Κάνω έκκληση στους συλλόγους μας, στους φοιτητικούς, στους ακαδημαϊκούς, τους γιατρούς, τους δικηγόρους, τους πάντες που με ακούνε αυτή τη στιγμή, να είναι εκεί και να δείξουν με ένα ηχηρό παρόν, όχι παθητικό, ενεργητικό παρόν εκείνη τη βραδιά, αγοράζοντας τραπέζια, ότι είμαστε εδώ και ότι διασκεδάζουμε, γιατί μέσα από τη διασκέδαση, την ελληνική διασκέδαση, τον ελληνικό τρόπο κεφιού, όχι τον καναδοφερμένο, αυτόν που εμείς καταλαβαίνουμε ότι είναι η Ελλάδα μας, είμαστε εδώ φρουροί, φύλακες των θερμοπυλών της Ελλάδας στο Τορόντο. Νομίζω ότι ο Πέτρος και η Μέρη, και σε αυτή την προσπάθεια είναι συστρατευμένες και οι πρεσβείες του Καναδά στην Αθήνα και της Ελλάδας στον Καναδά, έχουν κάθε λόγο για να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους και θα τον δώσουν.
έχουν μια μακρά πορεία στην καριέρα τους, δεν είναι χθεσινοί, δεν είναι παιδιά που ξεκίνησαν εχθές από talent shows ή από οτιδήποτε άλλο, είναι άνθρωποι καταξιωμένοι. Είναι εδώ για μας και εμείς είμαστε εδώ για την κοινότητά μας και για την Ελλάδα μας. Κάνω έκκληση, είναι η πρώτη φορά που κάνω έκκληση και περιμένω να δω ποιοι θα είναι εκείνοι σύλλογοι, φορείς, εκκλησίες, οι οποίοι θα είναι παρόντες εκείνη τη βραδιά εκεί. Ο Αρχιεπίσκοπος, ο Σεβασμιότατος ο Σωτήριος, έχει δώσει την πλήρη συμπαράστασή του για τη βραδιά εκείνη. Μείζονες φορείς του ελληνισμού καταλαβαίνουν την ανάγκη. Ξέρεις, δεν είναι η γλώσσα, είναι η κοινότητά μας. Ναι. Είναι το εγώ μας. Είναι ο εγωισμός μας σαν Έλληνες. Είμαστε εμείς. Πρέπει να διατηρήσουμε άσβεστη τη φλόγα της Ελλάδας μας εδώ. Και θα τη διατηρήσουμε ό,τι και να γίνει. Τα έσοδα λοιπόν θα διατεθούν για αυτούς τους σκοπούς, να το υπενθυμίσουμε και να το επαναλάβουμε. Και... μέσα από διαφάνεια, μέσα από διαφανείς διαδικασίες, στις οποίες βεβαίως το προξενείο δεν συμμετέχει, αλλά ξέρει ότι θα υπάρξει πλήρης απολογισμός των εσόδων και των εξόδων. Και θα πρέπει αυτά τα έσοδα τα τελικά να διατεθούν για τη βοήθηση της διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσης. Είναι η γλώσσα του ομήρου μας. Αξίζει να της δώσουμε ένα στήριγμα, να τη στηρίξουμε μέσα από ένα κλίμα χαράς. Όχι λύπης, χαράς, ζωντάνιας. Και είναι ταυτόχρονα και η διατήρηση της ελληνικής ταυτότητας. Να πω μόνο 4 Οκτωβρίου στο Τορόντο, το προανέφερες, 27 Σεπτεμβρίου στο Μόντρεαλ και 29 Σεπτεμβρίου στην Οτάβα οι συναυλίες αυτές. Και πριν κλείσουμε, θέλω να κλείσουμε με αυτό, θέλω να μιλήσουμε για την Αθήνα, έτσι όπως προευλήθη μέσα από την ενότητα City to City του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Τορόντο. Τώρα τι να σου πω, νομίζω ότι το ένα θέμα δεν είναι πάρα πολύ καλά με το άλλο. Όταν το TIFF, που είναι το μεγαλύτερο διεθνές φεστιβάλ στον κόσμο για τον κινηματογράφο, δεν είναι ένα από τα 5, εγώ νομίζω ότι ήταν ένα από τα 5 μεγαλύτερα, επιλέγει την Ελλάδα και την πρωτεύουσα της Ελλάδος στην Αθήνα για να την τιμήσει εν έτη 2013, και όλοι αυτοί που βρέθηκαν στην King πάνω και ήταν μέσα στις παραστάσεις μας, στις 3 προβολές της κάθε μιας από τις 10 ταινίες, εσύ ήσουν εκεί και το είδες, γιατί πραγματικά είσαι κοντά, και ο κύριος Μανιατάκος και όλοι του σταθμού, σε κάθε προσπάθεια που κάνουμε. Είδες αυτό το ανεπανάληπτο, είδες τη δεξίωση που διοργάνωσαν τη μέρα των γενεθλίων μου στο Brand House, King Street 522, που εκλήθη η ελληνική κοινότητα, προσεκλήθη για να γιορτάσουν την Ελλάδα μας. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, όταν οι ξένοι κοιτάνε με κάθε τρόπο να μας στηρίξουν με αυτό που βιώσαμε όλοι, μπείτε στην ιστοσελίδα του προξενείου για να δείτε τι έγινε εκείνες τις ημέρες με τον CEO, τον Cameron Bailey, με τους διευθυντές του TIFF, φέροντας μια πλειάδα σκηνοθετών, εκ των οποίων ο ένας ήταν και ο Αβρανάς, ο Αλέξανδρος, προσωπικός μου φίλος, που είχε έρθει από τη Βενετία, που είχε κερδίσει 4 βραβεία και το δεύτερο βραβείο καλύτερης ταινίας. Ακριβώς, Miss Violence, με τον και βραβείο ερμηνείας πρώτου ανδρικού ρόλου. Όταν αυτοί λοιπόν οι ξένοι κοιτάνε με κάθε τρόπο, ξοδεύοντας χρήματα, δεν θέλω να σας πω πόσο, βεβαίως πρέπει να πω εδώ, εύσημα και ευγνώμων δίνω και με αισθάνομαι ευγνώμων στο Ελληνικό Υπουργείο Πολιτισμού και στον Υπουργό Πολιτισμού, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, ο οποίος στήριξε, γιατί πήγα στο Υπουργείο Πολιτισμού και ζήτησα βοήθεια για την ελληνική αποστολή, όπως μπορούσε η Ελλάδα, την ελληνική αποστολή εδώ, χρηματικά. Χρηματικά στήριξαν την ελληνική αποστολή και 3 μείζονες φορείς του ελληνισμού. Η Παμακεδονική, το Συμβούλιο Αποδήμου Ελληνισμού και το Hellenic Heritage Foundation. Και έτσι, όταν ήρθαν εδώ τα παιδιά μας αυτά, με τον τρόπο που τους υποδέχθηκε το TIFF, οι Έλληνες που τους στηρίξαν σε κάθε παράσταση, που ήταν εκεί, πλημμυρίσαν την King Street, όχι πλέον την Danforth, την King Street, το κέντρο, και ήταν όλοι περήφανοι που ετοιμάτω η Ελλάδα και η Αθήνα μας. Πραγματικά αυτό που έζησα θεωρώ ότι πρέπει να το ξαναζήσουμε στις 4 Οκτωβρίου με την συναυλία που κάνουμε στο Τορόντο και να δείξουμε όχι μόνο μεταξύ μας, στον κόσμο, ότι πλημμυρίζουμε τις αίθουσες όταν είναι για ένα θέμα που είναι εθνικής σημασίας, όπως είναι η παρουσία μας, η γλώσσα μας, η Ελλάδα μας
στη Μητρόπολη του Καναδά, στο κέντρο του Καναδά, εδώ που χτυπάει η καρδιά του Καναδά, στο Τορόντο. Όλοι μας πρέπει να είμαστε στις 4 Οκτωβρίου εκεί, μέσα στο Crystal Fountain, μαζί με τη Μέρι Λίντα, τον Πέτρο τον Ήμβριο, μαζί με τη μουσική μας παράδοση, μαζί με την Ελλάδα μας. Νομίζω τα είπες όλα, δεν έχω τίποτα να προσθέσω. Θέλω μόνο να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα Και εδώ. εγώ, για όλα. Χαρήκαμε πάρα πολύ και που σε είχαμε, χαρήκαμε για αυτά που συζητήσαμε. Και ευχαριστούμε πολύ και εσάς, φίλες και φίλοι, που ήσασταν και σήμερα στην παρέα μας. Μαζί σας πάλι αύριο, την ίδια ώρα, από τον ίδιο σταθμό. Άλλο όπως πάντα με καινούργια θέματα. Καλό σας βράδυ.